Γεια σας φίλοι μου! Σήμερα θα φτιάξουμε παύλοβα με σάλτσα φράουλας. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι ασπράδια αυγών, ζάχαρη, φράουλες, άχνη ζάχαρη, μια σαντιγί, ξύδι, αλάτι, βανίλια και χρώμα ζαχαροπλαστικής. Η παύλοβα είναι ένα επιδόρπιο με βάση τη μαρέγκα, με τραγανό εξωτερικό και μαλακό εσωτερικό. Συνήθως σερβίρεται με φρούτα και σαντιγί. Πάμε να φτιάξουμε τη συνταγή μας. Πρώτα, κοσκινίζουμε την άχνη ζάχαρη να μην έχει καθόλου γρομπαλάκια. Χτυπάμε σε ένα μπολ τα ασπράδια σε μέτρια ταχύτητα μαζί με το αλάτι μας και σταδιακά ρίχνουμε την κρυσταλλική ζάχαρη, κουταλιά-κουταλιά. Αφού σφίξει η μαρέγκα μας και κάνει κορυφές, μετά από 10 λεπτά περίπου χτυπήματος με το μίξερ, ρίχνουμε το ξύδι και τη βανίλια μας. Στη συνέχεια προσθέτουμε σιγά σιγά την άχνη ζάχαρη και ανακατεύουμε με μια σπάτουλα. Βάζουμε σε ένα ταψί μια λαδόκολλα και τη κολλάμε με λίγο βιτάμ ή λίγο από τη μαρέγκα μας που έχουμε φτιάξει για να μην κουνιέται κατά το ψήσιμο. Βάζουμε τη μαρέγκα μας τώρα με τη σπάτουλα και προσπαθούμε να αφήσουμε ένα βαθούλωμα στη μέση, ώστε εκεί θα βάλουμε τη σαντιγί μας και τα φρούτα μας. Ψήνουμε τη μαρέγκα μας σε προθερμασμένο φούρνο στους 100 βαθμούς στον αέρα για 2 με 2,5 ώρες μέχρι να στεγνώσει καλά και να γίνει τραγανή απ' έξω και απαλή και μαλακιά από μέσα. Φτιάχνουμε τώρα τη σαντιγί μας. Τη χτυπάμε στο μίξερ με όση άχνη ζάχαρη θέλουμε σταδιακά για να διογκωθεί. Μόλις τη χτυπήσουμε και είναι έτοιμη, θα βάλουμε λίγο κόκκινο χρώμα ζαχαροπλαστικής. Έχουμε ήδη καθαρίσει και πλένει και κόψει κάποιες από τις φράουλές μας, κάποιες άλλες τις έχουμε αφήσει ολόκληρες. Τις τοποθετούμε σε ένα καυτό τηγανάκι και προσθέτουμε όση μαύρη ζάχαρη θέλουμε για να τις καραμελώσουμε. Μόλις πάρουν μια βράση, είναι έτοιμες. Τις αφήνουμε να κρυώσουν. Όλες οι παρασκευές μας είναι έτοιμες. Σε μια πιατέλα τοποθετούμε τη μαρέγκα μας και κάνουμε ροζέτες με τη σαντιγί μας. Βάζουμε και τις καραμελωμένες φράουλές μας και από τη σάλτσα και το σιρόπι από πάνω. Πασπαλίζουμε και λίγο άχνη ζάχαρη και η παύλοβά μας είναι έτοιμη. Καλή επιτυχία και καλή σας όρεξη!